200 κιλά ή αλλιώς 2.400 πιάτα. Το βράδυ που άλλαξε για πάντα τα ελληνικά μπουζούκια. Το σπορ έχει γίνει εκτός από παράνομο και ακριβό. Εάν υπάρχει μια εικόνα που να περιγράφει με τον καλύτερο τρόπο την κατάσταση που επικρατούσε στα μπουζούκια της νυχτερινής Αθήνας, αυτή είναι το σπάσιμο των πιάτων. Εκφώνηση Λαζαρίδη Ιωάννα. Είναι τα Pod Radio του Pro News. Ένα έθιμο που έγινε συνώνυμο της νυχτερινής διασκέδασης και μέρος της κουλτούρας του Έλληνα. Το σπάσιμο των πιάτων εξυπηρετούσε δύο σκοπούς. Το μέγεθος του βουνού που δημιουργείται μπροστά στον καλλιτέχνη, απειλώντας να τον σκεπάσει κάποιες φορές, ήταν ανάλογο του κεφιού που έφερνε και κατά συνέπεια της αξίας του. Ενώ για τον θαμώνα, οι παραγγελιές έδειχναν όχι μόνο το πόσο άπλας ήταν, αλλά και την έκταση της ικανοποίησής του. Με λίγα λόγια, μία πίστα γεμάτη σπασμένα πιάτα αποτελούσε το απόλυτο crash test και την καλύτερη διαφήμιση για ένα κοσμικό κέντρο διασκεδάσεως, όπως ονομάζονταν τα μπουζούκια πριν μετατραπούν σε σκυλάδικα. Το φαινόμενο πήρε διαστάσεις, τις οποίες έχει στο μυαλό μας τη δεκαετία του 60. Ήταν η περίοδος που το μπουζούκι είχε πλέον νομιμοποιηθεί και αποσυνδεθεί από τα κουντούκια και τα καταγόγια και είχε έρθει πιο κοντά στους απλούς ανθρώπους, προσελγίοντας παράλληλα και μεγιστάνες όπως ο Ωνάσης που συμμετείχαν και οι ίδιοι στο πανηγύρι σε εισαγωγικά. Για να καταλάβει κανείς τι πόλεμος γινόταν στη νύχτα, καλά θα κάνει να ρίξει μια ματιά στους αριθμούς που έλεγαν και λένε πάντα την αλήθεια. Στον τύπο της εποχής φιλοξενούνταν έρευνες και στατιστικές που υποστήριζαν πως 100.000 πιάτα θυσιάζονταν κάθε μήνα μπροστά στα πόδια των καλλιτεχνών, πράγμα που σήμαινε πως για να καλυφθεί αυτή η τεράστια ζήτηση άνοιγαν και δουλειές. Υπολογίζεται ότι πάνω από 50 βιοτεχνίες λειτουργούσαν με μοναδικό σκοπό να προμηθεύουν με γύψινα πιάτα τα μαγαζιά. Δηλαδή περισσότεροι από 1.000 άνθρωποι συντηρούσαν τους εαυτούς τους και τις οικογένειές τους από τα γούστα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, που έβγαζαν οι μπουζουκόβοι της δεκαετίας του 60. Σύμφωνα με τον αστικό μύθο, ο Παπαδόπουλος βρέθηκε ένα βράδυ στην Εράιδα και ενοχλήθηκε πολύ από το σπάσιμο των πιάτων. Με λίγα λόγια και μάλλον με ένα ατυχές λογοπαίγνιο, το σπάσιμο των πιάτων του έσπασε τα νεύρα. Έτσι, το επόμενο πρωί κιόλας εξέδωσε διάταγμα με το οποίο απαγόρευσε αυτή την πρακτική. Τα σερβίτσια θα χρησιμοποιούνταν μόνο για το φαγητό. Τελικά τα γύψινα πιάτα αποδείχτηκαν ιδιαίτερα ανθεκτικά ακόμα και στην κόντρα τους, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, με τον Παπαδόπουλο. Έτσι, πολύ σύντομα, ο Παπαδόπουλος έβαλε νερό στο κρασί του και έγινε πολύ πιο ελαστικός στις οδηγίες του, επιτρέποντας το σπάσιμο των πιάτων, εφόσον δεν υπήρχε αντίρρηση από τους υπεύθυνους των μαγαζιών και τους υπόλοιπους θαμώνες. Περίπου 30 χρόνια αργότερα όμως, ήρθε και το τέλος. Οι μικροτραυματισμοί των τραγουδιστών και των οργανωπαικτών άρχισαν να γίνονται ολοένα και πιο συνηθισμένοι, καθώς τα πακέτα Delor είχαν δώσει σε πολύ περισσότερους Έλληνες τη δυνατότητα να νιώσουν σημαντικοί, σπάζοντας τα πιάτα κατά ντουζίνες. Στο μαγαζί που τραγουδούσε τότε η Μαρινέλα, αντικαταστάθηκαν από τα λουλούδια, ενώ παρέμειναν αρκετοί χώροι αντίστασης στο νέο νόμο που απαγόρευε τη χρήση τους, επ' απειλή εξάμηνης φυλάκισης κιόλας. Και επειδή του Έλληνα ο τράχυλος ζυγό δεν υπομένει, όπως λέει και ο λαός, όταν έγινε ευρέως γνωστό ότι επρόκειτο να θεσπιστεί και να εφαρμοστεί ο συγκεκριμένος νόμος, οι θαμώνες εκμεταλλεύτηκαν τις τελευταίες βραδιές ελευθερίας και του έδωσαν να καταλάβει, σπάζοντας το πανελλήνιο ρεκόρ. Θρυλείται ότι σε γνωστό νυχτερινό κέντρο της πρωτεύουσας σπάστηκαν μόλις σε μία νύχτα 2.400 πιάτα με το βάρος τους να ξεπερνάει τα 200 κιλά συνολικά. Αν και μάλλον κανείς ποτέ δεν καταδικάστηκε επειδή έσπαγε πιάτα, σταδιακά περιορίστηκε η χρήση τους και η εικόνα του σερβιτόρου ή και του μέτρα, αν μιλάμε για προσωπικότητες σαν τον Ομάρ Σαρίφ,
να γονατίζει και να σπάει με το σφυράκι του, εξαφανίστηκε. Ακόμα και σήμερα, ωστόσο, υπάρχουν θύλακες αντίστασης. Μπορεί το γενικευμένο σπάσμα να έχει σταματήσει, καθώς το σπόρο έχει γίνει εκτός από παράνομο και ακριβό, αλλά οι ψαγμένοι της υπόθεσης μπορούν ακόμα να εμμυήσουν τους υπόλοιπους στο περίφημο Athens by Night και στις κρυφές χαρές του, εκεί που κάποιοι μέχρι σήμερα τα σπάνε όλα. Τα Pod Radio του ProNews ανανεώνονται καθημερινά μέσα από τη σελίδα του ProNews.gr.